Έξυπνη η πάσα του. Προηγούνται με 3 γκολ, αλλά δεν λένε να χαλαρώσουν. Διώχνει για ασφάλεια. Προσπαθεί να βγάλει μια έξυπνη παλιά. Ο βοηθός δεν σήκωσε τη σημαία. Να και το σουτ τώρα. Αν έμπαινε θα ήταν το 4ο αυτό. Ξέρουν πολύ καλά πως δεν θα έχουν άλλη ευκαιρία. Είμαστε ελάχιστα πριν την εκπνοή του αγώνα. Και κάνει το σουτ. Ναι, πράγματι. Το μόνο ενδιαφέρον που έχουμε σε αυτό το μάτς πια είναι πού θα σταματήσει ο δείκτης του σκορ. Έχω την εντύπωση ότι ένας αμυντικός κάλυπτε το οπτικό πεδίο του τερματοφύλακα και γι' αυτό μάλλον δεν μπόρεσε να αντιδράσει.